Εδώ έχουμε την πρώτη βόλτα του Τάνας. Τάνας, τι έχεις να πεις το βουνό? Δεν την παλεύω! Δεν την παλεύω! Το μετάνιωσα νομίζω που πήρα μηχανάκι. Εδώ είναι το πτώμα και εδώ είναι το πτώμα. Έπεσε κατά την ανάβαση. Και τώρα έπεσε και τ' άλλο. Ξάπτω στα κάτω. Ο Μπάτσος. Μην το αφήσεις, θα κάνει υπερχείληση και... Να το πεις. Δώσε. Τάνας, τι είσαι να σου πεις? Γέρους ανθρώπους με ταλαιπωρείς. Δεν τρέπεσαι αλήτη. Θα βγείτε έτσι έξω εδώ, Αλλά είμαστε σε ένα πανέμορφο μέρος. Πήριξες. Κουραστήκες? Εγαμέσα. Ο Τάνας μόλις έχει φάει τώρα. Δεν έχει το μπουζούκι του. Εγαμέσα. Πάλι το κάνει λίγο στην άκρη του μπουφάν. Τάνας, πάμε να φάμε τα κάνα σάντουιτς. Ω, ρε μάγκα μου και προφίλ. Τάνας. Πάμε μετά να φάμε τα σάντουιτς. Πάμε. Γιάννη. Μέσα. Μετά όμως, το βράδυ. Ναι. Εκεί στην πλατεία.